Πέρασε. Εδώ καταρχήν θέλω να σας καλωσορίσω και να σας συγχαρώ για το κουράγιο που έχετε. Για το κουράγιο που έχετε και έχω. Εγώ νομίζω ότι είμαι σε λάθος μέρος. Δεν νομίζω ότι είμαι σε μέρος πλημμυροπαθή. Είμαι σε λάθος μέρος. Το καταλάβατε, δεν το έχετε νιώσει. Κοιτάξτε παραπάνω, κοιτάξτε αν έχουμε φώτα, αν έχουμε κάτι, αν έχουμε ένα τραπέζι, αν διευθύνει κάποιος στη συζήτηση. Είμαι σε λάθος. Διαφωνώ με τον φίλο μου τον Πέτρο, όσο και με τον Χρήστο διαφωνώ. Διαφωνώ για τη διαδικασία. Διαφωνώ εάν πράγματι η περιοχή μας είναι πλημμυροπαθή. Δεν είναι πλημμυροπαθή. Γιατί δεν ήταν πλημμυροπαθή, το κεραμί θα ήταν όλο εδώ. Λοιπόν, πού είναι ο κόσμος? Είναι εδώ, έχει προβλήματα? Δεν έχει προβλήματα. Είμαι 81 χρονών. Κάνω προσπάθεια. Πώς θα την κάνω την προσπάθεια? Μήπως υπάρχει αδιαφορία? Με συγχωρείς πάρα πολύ, δεν θέλω διάλογο. Δεν θέλω κανένα διάλογο. Θέλω να μιλήσω. Λοιπόν, συνέχισε. Προσπαθούσα τόση ώρα να μιλήσω, να ακούσω κάποιον να πει κάποια πράγματα. Είναι απαράδεκτος ο Δήμος, είμαστε απαράδεκτοι όλοι. Και εγώ απαράδεκτος. Απαράδεκτος γιατί αφήνω πίσω μου τέτοιους απογόνους. Απαράδεκτο, πώς το λένε? Βγαίνω έξω, νομίζω δηλαδή ότι βρίσκομαι σε κάποια άλλη χώρα, σε άλλο νομό. Είστε με τα καλά σας, τα προβλήματα είναι πολλά. Αυτά τα προβλήματα δεν λύνονται έτσι. Είστε καλός, είπε το παλικάρι εδώ πέρα από τον Περιφερειάρχη. Είναι απαράδεκτος καταρχήν ο Περιφερειάρχης. Θα έπρεπε να είναι εδώ και ο Δήμαρχος, να είναι όλοι. Σωστό, όλοι έπρεπε. Λοιπόν, ποιος είναι κανένας? Αν λέει ο καθένας, ας πούμε ότι εγώ δεν τα πήρα τα 3 χιλιάρικα, εκείνος δεν πήρε τα 4 χιλιάρικα, εκείνος δεν πήρε τίποτα. Μα αυτά δεν είναι συνέχεια. Το γραφείο πρέπει να έχει εκείνη. Υπάρχει τίποτα? Σήμερα βλέπω εγώ κάτι, γιατί ξέρω τις φάτσες όλων σας. Βλέπω φάτσες διαφορετικές. Οι ίδιες που είμαστε κάποια παρέα, οι άλλες φάτσες που είναι. Γιατί λείπουν? Δεν σας δίνει έχουν δει το πρόβλημά τους, έχουν φτιάξει το σπίτι τους. Έχουν κάνει τίποτα? Μήπως εγώ δηλαδή είμαι ζωλαδρού? Εμένα με φάνε τα ποντίκια, σαν με φάνε τα σκουλίκια. Λοιπόν, δεν έχει καμιά σχέση να συμφωνήσεις εσύ. Λοιπόν, τώρα υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Παιδιά, θέλω να προβληματιστείτε σε ένα πράγμα. Να μπείτε στο πρόβλημα, να δείτε γιατί κατατήσαμε έτσι. Γιατί δεν είμαστε έτσι. Ο πρώτος που είναι ο άρχον της περιοχής μας είναι ο Δήμαρχος. Είναι το Συμβούλιο. Αυτοί όλοι είναι τακτοποιημένοι. Γιατί? Από πού ψηφίζετε αυτός? Λοιπόν, παιδιά, παραδειγματιστείτε με κάτι. Εγώ είμαι 81 χρονών και νομίζω ότι έχω το δικαίωμα να ζήσω άλλο ένα χρόνο, 2 χρόνια, όσο μου αφήσει ο Θεός. Με πολλά προβλήματα. Και όμως δεν το βάζω κάτω. Τι είναι αυτό το πράγμα? Ντροπή ρε. Δεν το βάζουμε εσάς. Βάζουμε την αγανάκτησή μου. Ακούω τόση ώρα να πούμε, εάν λύθηκε εκείνο το πρόβλημα, αν λύθηκε το άλλο. Ποιο πρόβλημα? Δεν λύθηκε κανένα πρόβλημα. Είναι απαράδεκτη δημοτική αρχή πρώτα. Και το βασικότερο. Και γι' αυτό λέω, Παύλο, ότι βρίσκομαι σε άλλο μέρος. Και ούτε θα λυθεί το πρόβλημα. Μα είναι δυνατόν να μην έχουμε ένα φως και να λέει ο άλλος, παράδειγμα ο Χρήστος, να λέει εντάξει αδερφέ, θα φύγουμε. Τι είναι αυτό το πράγμα? Να κάνει το πρωί πρέπει να είναι εδώ. Τι είναι αυτό το πράγμα? Θα πάμε να το δούμε εμείς. Λοιπόν, παιδιά, εν ολίγης θέλω να καταλήξω το εξής. Με περισσότερο αγώνα, μην το βάζετε κάτω, προσπαθήστε κάτι παραπάνω και από το βασικότερο πράγμα είναι από αύριο το πρωί να γίνει μια επιτροπή η οποία να είναι μέσα στο Δήμο να τους πιάνουν από το λαιμό. Μόνο το λαιμό θέλουν. Τίποτα άλλο. Και ξέρω για την ηθικότητα να την έχετε εσείς.